Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους και όλες. Τους Έλληνες δημοσιογράφους εδώ. Από την εκπομπή μας Έλληνες δημοσιογράφοι, Ελλάδα και Ορθοδοξία, είπαμε και σήμερα να κάνουμε ένα ζωντανό, μιας και ο καιρός απαιτεί την ομολογία, ο καιρός απαιτεί να μιλάμε ορθόδοξα και ελληνικά, γιατί ζούμε δύσκολες εποχές, δύσκολες καταστάσεις, πονηρούς καιρούς, χαλεπούς καιρούς. Γεια σου Κώστα, καλησπέρα. Είναι ένας πονηρός καιρός, να υπάρχει μια ανεξέλεκτη βία σε όλη την κοινωνία. Είναι μια ανεξέλεκτη βία η οποία παίρνει σάρκα και οστά, διότι είναι όλα αυτά, θα λέγαμε, συνέπειες των εγκλισμών, του εγκλισμού που μας είχαν κάνει 2 χρόνια με τον κορονοϊό. Καλησπέρα, καλή Κυριακή Ιωάννα. Γεια σου Τίνα, καλημέρα, καλή Κυριακή του Κυρίου. Όπου είδαμε τελευταία ένα περιστατικό όπου έγδισαν, στην κυριολεξία έγδισαν ένα μαθητή σε ένα σχολείο εκεί στην Αλμυρό Μαγνησίας, στο Βόλο. Είναι πολλά τα θέματα, πολλά τα ζητήματα που μπορούμε να συζητήσουμε και να πούμε. Λοιπόν, εγώ θα σταθώ σε ένα σημείο όπου σήμερα αναφέρεται ειδικά στο Τριώδιο. Είναι ένα φοβερό σημείο που θα σας το διαβάσω. Αναφέρει στον κανόνα του Τριωδίου σήμερα, είναι της Απόκρεο. Ημάρτωμεν, ηνομήσαμεν, ειδικήσαμεν. Δηλαδή, αμαρτήσαμε, ανομήσαμε και αδικήσαμε ενώπιός σου, λέει, Κύριε, αλλά μην παραδώσεις εμάς εις τέλος των Πατέρων Θεός. Δηλαδή, να μην μας παραδώσεις εις τα βάσανα του Άδη, Κύριε και Θεέ μας. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε αμαρτήσει, έχουμε ανομήσει, έχουμε αδικήσει, έχουμε φερθεί αχάριστα, γιατί η αχαριστία είναι, θα λέγαμε, συνέπεια της ύπαρξής μας, είναι το προπατορικό αμάρτημα που μας ακολουθεί. Και έτσι λέμε πολλές φορές ότι αμαρτωλοί είμαστε, αλλά προδότες να μην γίνουμε ποτέ. Γεια σου Νίκο. Καλησπέρα Μαχή, καλησπέρα, καλή Κυριακή. Κοιτάξτε, η εξωγήινη είναι ένα μέρος της νέας τάξης των πραγμάτων, η ουφολογία. Όπως λένε πολλοί Άγιοι Πατέρες, εξωγήινοι υπάρχουν, αλλά είναι μόνο οι δαίμονες. Ο Άγιος ο Γαβρίλ, ο Στάρετς, ο Γεωργιανός, αναφέρει ότι στον έσχατο καιρό του Αντιχρίστου να μην κοιτάτε ψηλά, γιατί θα προσπαθήσουν οι νεοταξίτες να σας παρασύρουν με τους εξωγήινους. Αλλά εξωγήινοι για μας είναι οι δαίμονες. Λοιπόν, αυτό είναι ένα τέχνημα της νέας εποχής. Κοιτάξτε να δείτε, η νέα τάξη πραγμάτων, ο διαστημικός τομέας της νέας τάξης των πραγμάτων, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Σοβιετική και η Ρωσία και η Κίνα και άλλες χώρες ίσως, έχουν προχωρήσει σε φοβερή τεχνολογία και τη δεκαετία του 80 και κυκλοφόρησε ένα βιβλίο «Εναλλακτική λύση». Εναλλακτική λύση 3, που ανέφερε ότι από την εποχή του 80 οι άνθρωποι είχαν ξεπεράσει τη τεχνολογία της ταχύτητας του φωτός. Που σημαίνει τι? Ότι ένα σκάφος μπορούσε να κάνει ταξίδι, αυτό που λέγαμε, μέσα στον χρόνο, δηλαδή στη σκουρικότρυπα. Όταν λέμε ταχύτητα του φωτός, είναι ακριβώς η ταχύτητα που πατάμε το διακόπτη και ανάβει το φως, δηλαδή μηδενική απόσταση. Μόλις πατάς ανάβει το φως. Λοιπόν, έχουν ξεπεράσει κατά πολύ την ταχύτητα του ήχου και όλα αυτά. Έχουν ήδη από την εποχή του ναζισμού, του Χίτλερ, οι χιτλερικοί είχαν κάνει σκάφη τα οποία ήταν ημικυκλικά σαν τη σελήνη, έτσι. Και είχαν κάνει και περιμετρικά και είχαν κάνει και με 8 γωνίες, 8 σκάφη,
κυκλικά δηλαδή. Φανταστείτε τώρα το 1940, φανταστείτε τώρα μετά τη δεκαετία του 80 τι έχει κάνει η διαστημική υπηρεσία της κοινότητας της Γης. Έχει ξεφύγει η τεχνολογία, έχουν κάνει πολύ φοβερά πράγματα και προσπαθούν με αυτόν τον τρόπο, με κάποιες εμφανίσεις, να παρασύρουν τους ανθρώπους ότι πρόκειται περί εξωγήινων. Εξωγήινοι είναι μόνο οι δαίμονες. Αλλά ο άνθρωπος έχει ξεπεράσει κατά πολύ τον εαυτό του, έχει ξεπεράσει πολύ στην τεχνολογία, τα πιστεύω του θα λέγαμε, εισαγωγικά, ταχύτητες του φωτός, μιλάμε για χωρίς σύστημα προώθησης, δηλαδή πως είναι μηχανικά μέρη, να υπάρχουν μηχανές και τέτοια πράγματα, είναι με ένα σύστημα φοβερό, δεν ξέρω να το σας το εξηγήσω, είναι μια ανώτερη τεχνολογία. Λοιπόν, έχουμε και το άλλο το θέμα, έχουμε και τώρα και με τις κατασχέσεις, πληστηριασμούς, 700.000 ήδη πληστηριασμοί είναι, κατασχέσεις είναι ήδη πρώτοπυλών, παίρνουν τα σπίτια των Ελλήνων για λίγα ψωροχιλιάρικα, για λίγα χαρτιά δηλαδή θα λέγαμε, για 2 χιλιάρικα, για 3 χιλιάρικα. Όλα αυτά είναι συνέπειας όμως, άμυροι δεν είναι και οι Έλληνες, γιατί κάποτε την ημέρα σε έπαιρναν 500 τηλέφωνα τράπεζες για να πάρεις δάνειο. Δεν είναι. Θυμόσαστε εκείνη τη δεκαετία του 2000, του 90, του 2000, του 2010. Λοιπόν, σας παίρνει τηλέφωνο 3 και 5 να πάρετε ιορτοδάνειο, διακοποδάνειο, αυτοκινητοδάνειο, στεγαστικό δάνειο και δεν συμμαζεύεται. Λοιπόν, και οι Έλληνες οι περισσότεροι πέσαν στην παγίδα και πήραν τα δάνεια και τώρα δεν μπορούν να τα ξεπληρώσουν. Και βλέπετε, αυτό ήταν μια παγίδα της νέας τάξης και τώρα για λίγα χρωστούμενα ή και για πολλά χρωστούμενα θα κάνουν κατασχέσεις των σπιτιών για να τα δώσουν τα σπίτια στους λαθρομετανάστες, στους παράτυπους μετανάστες. Έτσι λένε να τους αποκαλούμε. Στους παράτυπους μετανάστες. Τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά. Οι άνθρωποι έχουν ξεφύγει από την πεπατημένη οδό των πατέρων. Ήδη βιώνουμε μια περίοδο του τριωδίου. Η επόμενη εβδομάδα είναι η επόμενη εβδομάδα της Τυρινής, που κόβουμε τα κρέατα και μπαίνουμε μόνο, η επόμενη εβδομάδα τρώμε μόνο, ας πούμε, εκτός από κρέατα, όλα τα άλλα τα τρώμε. Λοιπόν, μια πνευματική προετοιμασία που πρέπει να κάνει ο άνθρωπος για να οδηγηθούμε στο Πάσχα. Όμως το Πάσχα δεν είναι τυπικό, δεν είναι τύπος, το Πάσχα είναι ουσία. Και γι' αυτό κάθε χρόνο γιορτάζουμε αυτές τις μεγάλες εορτές, για να μας υπενθυμίζει ο Θεός την ύπαρξή Του, να μας υπενθυμίζει ο Θεός τι πρέπει να κάνει ο άνθρωπος στον βίο αυτόν τον προσωρινό που ζούμε, για να έρθουμε στην μετάνοια, γιατί θέλει μετάνοια και ειλικρίνεια. Ο άνθρωπος πρέπει να έχει ειλικρίνεια και μετάνοια, όσο πίστη και αν έχει. Αν τον κυβερνούν η υπερηφάνεια και πολλά άλλα πάθη, δεν μπορεί να κερδίσει τον παράδεισο. Θέλει μετάνοια, ειλικρίνεια. Όπως λέμε, αμαρτωλοί μας εγνωρίζουμε την αμαρτωλότητα και την αδύναμη φύση του ανθρώπου, έτσι θα πρέπει να αναγνωρίζουμε το πάθος μας, τα πάθη μας, ενώπιον του ιερέως, του πνευματικού μας, ενώπιον της Αγίας εικόνας που θα προσχύσουμε του Χριστού μας, της Παναγίας και των Αγίων και ενώπιον του κεριού που θα ανάψουμε στην Εκκλησία. Πρέπει να έχουμε ειλικρίνεια. Μόνο έτσι θα δεχτεί ο Θεός και να ισοπεδώσουμε τα παραπτώματά μας. Γι' αυτό λέμε, για σένα Χριστέ μου, εσένα πιστεύω, εσένα υπηρετώ, εσένα ομολογώ, σε εσένα θα παραδώσω το πνεύμα μου, μη με ξεχάσεις Κύριε στην βασιλεία σου, μη στείλουν Κύριε τη βασιλεία σου. Μόνο για σένα ζούμε, Κύριε μου. Αυτό πρέπει να λέμε μέσα μας. Αυτό που αναρτήσαμε και σήμερα. Θα πρέπει να κάνουμε μια περισσότερη πνευματική ζωή για να αντιληφθούμε πού πηγαίνουμε και πού βαδίζουμε. Λοιπόν, νομίσαμεν, παρανομήσαμεν, ειδικήσαμεν πολλούς και με τις πράξεις και με το μυαλό μας και με τα πάντα. Κύριε, μη μας παραδώσεις εις το στόμα του άδου. Όπως λέει, στο μεγάλο κανόνα, το διαβάζω και το έχω αναρτήσει ψηλά, στο μεγάλο κανόνα της Μεγάλης Πέμπτης λέει, δεν υπάρχει αμαρτία που δεν έκανα Θεέ μου, δεν υπάρχει αμαρτία. Κοιτάξτε να δείτε τι λένε οι πατέρες όταν κάνουν κομποσκήνη. Δεν υπάρχει αμαρτία που δεν έκανα Θεέ μου,
και δεν υπάρχει άλλος πιο αμαρτωλός από εμένα. Αμάρτησα με το σώμα, αμάρτησα με την ψυχή, αμάρτησα με το πνεύμα, αμάρτησα με τη διάνοιά μου. Συγχώρησέ με, Κύριε. Αυτά τα λόγια πρέπει να τα λέμε συνέχεια για να μπορέσουμε να έχουμε την επίγνωση του ποιοι είμαστε, το τι είμαστε, τι θα κάνουμε και πώς θα βαδίσουμε στη ζωή μας. Για σένα, Χριστέ μου, εσύ είσαι ο Κύριος ορατών και αοράτων. Εσύ είσαι ο άρχον των πάντων. Εσύ είσαι ο αρχηγός της ζωής και ο νικητής του θανάτου. Ιησού γλυκύτατε Χριστέ μου. Λοιπόν, και έτσι με αυτά τα λόγια θα πρέπει να εστερνιστούμε και να προχωρήσουμε. Επαναλαμβάνω, αμαρτωλοί είμαστε, προδότες πίστεως όμως ποτέ. Γι' αυτό πρέπει να αναφωνούμε κάθε μέρα, μνήστη μου, Κύριε, τη βασιλεία σου και να κερδίσουμε τον παράδεισο, όπως ο ληστής επάνω στο σταυρό που κέρδισε τον παράδεισο την τελευταία στιγμή. Αυτά τα λόγια όμως, φίλοι μου, θα πρέπει να τα ακούει όλος ο λαός. Όχι μόνο όλος ο λαός, όλοι οι Έλληνες, αυτά τα λόγια πρέπει να τα ακούνε, γιατί είναι λόγια του Χριστού μας, πρέπει να τα ακούει όλος ο κόσμος, όλη τη γη. Κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε λεπτό, κάθε δευτερόλεπτο, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε ποιοι είμαστε, τι είμαστε και πού θα οδηγηθούμε. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι πρέπει να έχουμε διάρκεια στον αγώνα μας. Αλλιώς είμαστε σκύβαλα αλλά λάζω, δεν είμαστε εντανικές και ξεγάνωτοι. Πρέπει να έχουμε ουσία, πνευματικότητα, να ασχοληθούμε με το Λόγο του Θεού και να προχωρήσουμε με λόγια αργά αλλά μετανοημένα και με ειλικρίνεια. Να ξέρετε ότι είμαστε προσωρινοί και παρεπίδημοι σε αυτή τη ζωή. Καλημέρα, Λίτσα, από Κύπρο. Είμαστε παρεπίδημοι, είμαστε όπως ένα ξερόφυλλο του ανέμου. Ένα ξερόφυλλο του ανέμου που θα λέγαμε, φίλοι μου, με το πρώτον αέρα αμέσως θρηματίζεται. Έτσι είναι η ζωή μας. Άμα επισκεφτείτε τα νεκροταφεία κάθε μέρα, θα έχετε μνήμη θανάτου. Γι' αυτό τα νεκροταφεία πρέπει να είναι κοντά μας. Για να μας υπενθυμίζουν το πόσο προσωρινοί και παρεπίδημοι είμαστε. Και έτσι θα προχωρήσουμε και θα οδηγηθούμε στη μετάνοια, γιατί έτσι πρέπει. Λοιπόν, έτσι, φίλοι μου, τα πράγματα θα έχουν και θα προχωρήσουμε, διότι ή ο Θεός με θυμών ουδής καθημών, ότι όταν ο Θεός είναι μαζί μας, ουδής άλλος μπορεί να έχει σχέση. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω το εξής. Εντάξει, έχουμε και τα ευτράπελα καμιά φορά στην εκπομπή μας, είναι λίγο δαιμονικό, εντάξει. Οι αρχαίοι μου πρόγονοι ήταν οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι προσκύνησαν πρώτοι το αρχαίο, το αθάνατο νερό του Χριστού μας. Λοιπόν, όταν ο Απόστολος Παύλος επισκέφθηκε την αρχαία Ελλάδα, οι Έλληνες ήταν οι μόνοι, οι πρώτοι που περιμέναν τον Μεσσία Χριστό. Το περιμένανε. Λοιπόν, τον περιμένανε, είχαν φτιάξει και ένα άγαλμα του αγνώστου Θεού, είχαν, θα λέγαμε, φίλοι μου, εκεί στην αρχαία Αθήνα, ήταν οι πρώτοι χριστιανοί που στο πρώτο κήρυγμα του Αποστόλου Παύλου μετανόησαν και βαπτίστηκαν, και μην ξεχνάμε ότι το αρχαίο, εφόσον εδώ κάποια κυρία μας έστειλε και ένα μήνυμα, θα απαντήσω ότι ο Χριστός μνημονεύεται από αρχαιοτάτων χρόνων και προχριστιανικών χρόνων από όλους τους αρχαίους λαούς της γης. Και έπεσε η κυρία μας εδώ, στην περίπτωση τη δική μου, που είμαι μελετητής και ερευνητής των θεμάτων, όπου υπάρχουν προφητείες και από τους Ινδούς και από τους Κινέζους, από την Κινέζικη γραμματεία Λίκη λέγεται, που αναφέρει που θα γεννηθεί ο Μεσσίας του κόσμου στο μέσο κόσμο, που ονομάζεται ο μέσος κόσμος, στην αρχαιότητα ονομάζονταν εδώ η Ευρώπη και οι χώρες που βρίσκονταν γύρω από τη Μεσόγειο, όπως είναι η Ιταλία, η Ελλάδα μας, η Μικρά Ασία και όλα αυτά, και όλες οι υπόλοιπες χώρες της Βόρειας Αφρικής, ήταν ο μέσος κόσμος.
Από αυτό το μέσο κόσμο θα γεννηθεί, λέει, ο Μεσσίας του κόσμου, που θα είναι μεσίτης Θεού και ανθρώπων και θα γεννηθεί από παρθένο γυναίκα. Το λέει η Κινέζικη Γραμματεία. Και ότι αυτόν τον Μεσσία οι άνθρωποι δεν θα τον πιστέψουν και θα τον ανασκολοπώσουν, δηλαδή θα τον κρεμάσουν επί ξύλου κρεμάμενο, δηλαδή θα τον σταυρώσουν. Καλημέρα Μαρία. Κάπως έτσι ανασκολοπιστήσετε ή κάπως διαφορετικά το λέει και ο Πλάτωνας, στην πολιτεία του Πλάτωνος αναφέρεται μέσα, που λέγει μέσα ότι το Μεσσία του κόσμου, ο βασιλεύς του κόσμου, που θα γεννηθεί από παρθένο γυναίκα, θα τον σταυρώσουν, θα τον ανασκολοπιθήσεστε επί ξύλου, δηλαδή θα είναι τανημένος, επί ξύλου κρεμάμενος. Και όχι μόνο εδώ, και υπάρχουν και οι Σύβυλες, οι αρχαίες ιέρειες της αρχαιότητας, οι αρχαίες Σύβυλες, η Σύβυλα η Ερυθρέα, η Σύβυλα η Κυμαία, οι οποίοι αναφέρονταν συγκεκριμένα για το Μεσσία του κόσμου, και μάλιστα η Σύβυλα η Ερυθρέα στην ακροστιχίδα που αναφέρεται σε ένα ποίημα όπως είναι το ποίημα του Ομήρου, η Ιλιάδα, στην ακροστιχίδα, στα πρώτα γράμματα δηλαδή του ποίηματος αυτού, του πονήματος αυτού θα λέγαμε καλύτερα, αναφέρεται η λέξη ο Υιός Κύριος Ιησούς Χριστός, αναφέρεται, κοιτάξτε να δείτε, αναφέρει στο ποίημα επάνω, Ιησούς Χριστός, Υιός Θεού Σωτήρ. Δηλαδή αναφέρεται ο Χριστός μας. Το καταλάβατε αυτό? Δηλαδή κάνει μια προφητεία πόσα χρόνια πριν τη γέννηση του Χριστού μας και αναφέρεται ότι θα γεννηθεί ο Χριστός μας με το όνομα Ιησούς. Ιησούς Χριστός, Υιός Θεού Σωτήρ. Κοιτάξτε να δείτε τι λέει. Και οι Σύβυλες μίλησαν και ο αρχαίος, ο μεγάλος φιλόσοφος Έλληνας, ο προ-Χριστού προφήτης, ο Σοκράτης, ο οποίος μίλησε για κενά, τον κατηγόρησαν για κενά δαιμόνια, ότι εισήγαγε και κενά δαιμόνια, ο οποίος μιλούσε, άμα δείτε την απολογία του Σοκράτους, μιλούσε περί ενός Θεού. Και αν έχετε, και να πάμε ακόμη πιο βαθιά, να έρθουμε και στον Προμηθέα Δεσμότη, ότι ο Προμηθέας Δεσμότης ποιον μας καταδεικνύει? τον Χριστό. Ο Προμηθέας που είναι δεσμένος πάνω σε ένα βράχο και έρχεται και τον τρώει τη σάρκα του, το πτηνό, δεν θυμάμαι τι είναι τώρα, γυπαετός, τι είναι, που έρχεται και τον τρώει, και ότι είναι, θα λέγαμε, ότι η θυσία του Χριστού μας που θα έρθει να σώσει τον κόσμο. Και αναφέρεται ακριβώς στον Προμηθέα Δεσμότη. Αν πάρετε το βιβλίο αυτό και θα δείτε μέσα ότι λέει ότι μετά τον θάνατο, λέει, το δικό μου, μετά από 9 γενναίες θα γεννηθεί ο Μεσσίας του κόσμου, ο σωτήρας του κόσμου, που θα λυτρώσει τους ανθρώπους από τα βάσανα και τις αμαρτίες τους. Είναι όλα αυτά φοβερά, αυτά τα οποία σας αναφέρω, είναι όλα φοβερά, εξαίσια και θεσπέσια. Και υπάρχουν ακόμα η προφητεία ο χρησμός του Απόλλωνος, είναι πολλές προφητείες που αναφέρονται για την γέννηση του Χριστού μας, για τον βασιλεύ όλων των αιώνων, όπως και ο Βυργίλιος αναφέρεται ότι θα γεννηθεί από σιδερά γενεά ο Μεσσίας του κόσμου, και αυτή η σιδερά θα γεννηθεί από παρθένο γυναίκα και θα βλαστήσει η σιδερά γενεά, η οποία αντικατοπτρίζει τον Χριστό μας. Είναι φοβερά τα πράγματα αυτά τα οποία αναφέρονται. Δηλαδή με δύο λόγια όλος ο αρχαίος κόσμος περίμενε το σωτήρα Χριστό μας, ο οποίος ήρθε και γεννήθηκε. Έτσι και έσωσε τον άνθρωπο, έδωσε ήδη την οδό του τρόπου της μαρτυρίας του, μέσω της μαρτυρίας του, τον τρόπο, το πώς θα ελεηθεί, το πώς θα μετανοήσει ο άνθρωπος το δρόμο της ελεημοσύνης, το δρόμο της μετάνοιας και της σωτηρίας της ψυχής του. Με τη σταυρική του θυσία, και έτσι εμείς οι άνθρωποι με τη μετάνοιά μας, με την εξομολόγηση και με την Θεία Κοινωνία, με την λήψη του σώματος και αίματος του Χριστού συμβολικά ως ανάμνηση, μετανοούμε και μπορούμε να βρούμε τον τρόπο της μετανοίας και της σωτηρίας μας. Είναι φοβερά τα πνευματικά αυτά τα ζητήματα, είναι φοβερό όλο αυτό το θέμα, διότι έχει πάρα πολύ μεγάλη ουσία και πολύ μεγάλο βάθος, θα λέγαμε. Γι' αυτό εμείς, τώρα που είναι η περίοδος του Πάσχα, θα πρέπει να έχουμε μια μετάνοια, μια ησυχία στη ψυχή μας, θα κάνουμε έναν απολογισμό της ζωής μας, το που υστερούμε πνευματικά, το που υποφέρουμε, το πώς θα ζήσουμε από εδώ και στο εξής. Τα χρόνια περνούν, κάθε μέρα που περνάει δεν ξαναγυρνάει,
κάθε λεπτό που περνάει είναι μοναδικό. Βλέπετε όσο περνάει ο καιρός μας ασπρίζουν τα γένια μας, ασπρίζουν τα μουστάκια μας, τα μαλλιά μας λιγοστεύουν, γερνάμε, αποκτούμε ρητίδες, που σημαίνει ότι οδηγούμεθα προς το τέλος της πρόσκαιρης γήινης ηλικής ζωής και ανοίγει διάπλατα ο δρόμος της πνευματικής μας ζωής, διάπλατα ο κόσμος του ουρανού που δημιουργήθηκε από καταβολής κόσμου, και αυτός ο κόσμος του ουρανού είναι εξ αρχής, όταν δημιουργήθηκε ο άνθρωπος από τον Θεό, ότι έτσι έπρεπε να ζήσει ο άνθρωπος, αλλά είναι και της αμαρτίας του, είναι και της πτώσης του Αδάμ και της Εύας. Ακολουθήσαμε αυτόν τον δύσκολο δρόμο, τον ανηφορικό, αυτό το ανηφορικό μονοπάτι, διότι όλα ήταν η αιτία μας το προπατορικό αμάρτημα, κάτι το οποίο το κουβαλάμε μαζί μας. Και όταν λέμε προπατορικό αμάρτημα, δεν σημαίνει ότι έφαγε το απαγορευμένο μήλο μόνο ο Αδάμ, σημαίνει ότι είμαστε αποστάτες. Είμαστε αχάριστοι, δεν είμαστε ειλικρινείς στη σχέση με τον Θεό, είμαστε ψεύτες, είμαστε αδύναμοι, ο άνθρωπος κυβερνείται περισσότερο από το σώμα του, από την ύλη, γιατί το σώμα του είναι η ύλη και η ύλη τον τραβάει, να αποκτήσει ακόμη περισσότερο. Υπάρχει αυτή η ψευδαίσθηση να αποκτήσει όλο και περισσότερο, νομίζοντας ότι θα παραμείνει αθάνατος πάνω στη γη. Όχι, δεν είναι έτσι, είναι λάθος. Και έτσι θα πρέπει να προχωρήσουμε και να βαδίσουμε για να κερδίσουμε την αιωνιότητα και να επανέλθουμε στον δρόμο που άφησε ο Αδάμ. Έτσι, οι προπάτορες μας που άφησαν αυτόν τον δρόμο, που άφησαν τον παράδεισο και εξήλθαν έννοια της αμαρτίας έξω από τον παράδεισο. Και εμείς τώρα, διαμέσου της σωτηρίας του Χριστού μας, που ήρθε και μας έδωσε τον δρόμο της μετανοίας και τον δρόμο τον οποίο μας οδηγεί πάλι στον παράδεισο και στη θέωσή μας, διότι είμαστε δημιουργημένοι κατ' εικόνα και οδεύουμε προς καθομοίωση του Θεού μας, και έτσι θα προχωρήσουμε στην ολοκλήρωση, να επανέλθουμε στον παράδεισο. Μέσω της σταυρικής θυσίας, μέσω της σταυρικής θυσίας που έκανε ο Χριστός μας έδωσε τον δρόμο και τη μοναδικότητα να σωθεί ο κάθε άνθρωπος, συμμετέχοντας στα μυστήρια της Εκκλησίας, συμμετέχοντας στην εξομολόγηση ιδιαίτερα, συμμετέχοντας στην λήψη της Θείας Κοινωνίας όσο πιο συχνά μπορεί ο κάθε άνθρωπος, συμμετέχοντας στην απόρρεψη των παθών, διότι όλη μας η ζωή είναι ένας αγώνας. Γι' αυτό οι περισσότεροι Άγιοι λέγονται αθροφόροι, δηλαδή αθλούμαστε στο να αποκτήσουμε, θα λέγαμε συσσαγωγικά ανοσία προς τα παθήματα και στις αμαρτίες αυτές, για να κερδίσουμε τη θέωση. Είναι ένας δρόμος ο οποίος δεν είναι μεγάλος, δεν είναι δύσκολος, πρέπει να είμαστε ταπεινοί. Περισσότερο θα έλεγα ότι η αιτία όλων των αμαρτημάτων είναι η υπερηφάνεια. Η υπερηφάνεια είναι αυτή που μπορεί να σε οδηγήσει στην αλαζονία, στην αχαριστία, στο ψέμα, στην υποκρισία και να σε οδηγήσει έξω από τον παράδεισο. Αν ο άνθρωπος είναι ταπεινός, όσο αμαρτωλός και αν είναι ταπεινός, κάποια στιγμή θα τον επισκεφτεί η Θεία Χάρις διαμέσου του Αγίου Πνεύματος και θα μπορέσει αυτός ο άνθρωπος να σωθεί. Έτσι, να σωθεί αυτός ο άνθρωπος. Διότι ο Θεός δεν ήρθε δικαιός να σώσει, αλλά ήρθε αμαρτωλούς. Ήρθε αμαρτωλούς να σώσει. Και αμαρτωλοί είμαστε όλοι εμείς. Ιδιαίτερα στη σημερινή εποχή που ο άνθρωπος έχει ξεστρατήσει, ο άνθρωπος έχει πάρει πολύ λάθος δρόμο, και έτσι οδηγούμαστε δυστυχώς στις μέρες αυτές στην απώλεια πολλών ψυχών. Έτσι έχουν τα πράγματα και έτσι θα οδηγηθούν ακόμη περισσότερο. Να ξέρετε ένα πράγμα, ότι εδώ και μέρες, εδώ και πολύ καιρό, μας έχουν περιορίσει στην τηλεθέαση, οι νεοταξίτες εδώ διαμέσου του Facebook, μας έχουν επιβάλει τιμωρίες 3 μήνες και ότι τα δημοσιεύματά μας και οι αναρτήσεις μας και τα βίντεο μας είναι στην χαμηλότερη θέαση. Που σημαίνει ότι αν έπρεπε μια ανακοίνωση ή ένα βίντεο δικό μας να το δούνε 100, τώρα έχουν τη δυνατότητα να το δουν μόνο 5. Καταλάβατε? Γι' αυτό και σήμερα δεν μπορούν να μας δουν όλοι. Γι' αυτό σήμερα είναι χαμηλή η θέαση και όπως χαμηλή είναι και οι αναρτήσεις που κάνουμε. Δηλαδή μας έχουν κατεβάσει για 90 μέρες σε όλα τα προφίλ μας κατεβάσαν την τηλεθέαση. Για 90 μέρες. Δηλαδή μας βλέπει μόνο από τους 100 μας βλέπει μόνο ούτε το 10%. Καταλάβατε?
αυτός είναι, θα λέγαμε, ο φασισμός της νέας εποχής, της νέας τάξης των πραγμάτων που καίγονται όταν ακούνε για Χριστό, όταν ακούγεται για αλήθειες. 14 είναι μέσα γιατί είμαστε τιμωρημένοι. Δεν μπορούν να μας δίνουν παραπάνω. Είμαστε τιμωρημένοι. Είμαστε τιμωρημένοι, Νίκο. Είμαστε τιμωρημένοι. Είμαι πολύ τιμωρημένοι. Εγώ τουλάχιστον έχω από τότε που εδώ και πόσα χρόνια είμαστε εδώ στο ίντερνετ, μας έχουν τιμωρήσει. Καλή μετάνοια, Σπυράκο. Μας τιμωρούνε γιατί δεν επιτρέπουν τη θέαση. Εσύ δεν είσαι τιμωρημένος, πολλοί άλλοι δεν είναι τιμωρημένοι. Εμένα με έχουν ιδιαίτερα, εμένα με έχουν σταμπαρισμένο και με το που αναρτώ κάτι αμέσως μπαμ κατευθείαν τιμωρία. Καταλάβατε, τιμωρία. Είμαστε τιμωρημένοι. Έτσι, στους Έλληνες δημοσιογράφους. Και αυτό μεταδίδεται και στους Έλληνες δημοσιογράφους. Η τιμωρία μας μεταφέρεται και στην εκπομπή μας Έλληνες δημοσιογράφοι. Λοιπόν, ναι, όταν κοίταξε η νέα τάξη, όταν ακούει τέτοιες ομολογίες, καίγεται. Εντάξει, είναι οι δαίμονες που κυβερνούν τον κόσμο. Και δυστυχώς οι άνθρωποι δεν μετανοούν και προσπαθούν να κάνουν με το μυαλό τους έναν αγώνα χωρίς Θεό. Δεν γίνεται αγώνας χωρίς Θεό. Αγώνας χωρίς Θεό δεν γίνεται. Να το ξέρετε αυτό. Λοιπόν, όταν μιλάμε ιδιαίτερα για την εσχατολογία, καίγονται οι δαίμονες. Εγώ έρχομαι σε μια άλλη ανάρτηση ενός φίλου που έκανε για τους καλλιτέχνες εισαγωγικά που διαμαρτυρήθηκαν για ένα νόμο που πέρασε ο Μητσοτάκης, δεν ξέρω ποιος είναι. Πού ήταν οι καλλιτέχνες όταν έκαιγαν τους αθώους στη Μαρφή? Πού ήταν οι καλλιτέχνες όταν πνιγόταν αθώοι στη Μάνδρα? Πού ήταν οι καλλιτέχνες όταν κάηκε το μάτι με τόσα θύματα? Πού ήταν οι καλλιτέχνες όταν έστειναν τον κόσμο στις ουρές του ATM? Πού ήταν οι καλλιτέχνες όταν πούλησαν τη Μακεδονία? Πουθενά, πουθενάδες. Έτσι, γιατί είναι όλοι αυτοί οι περισσότεροι είναι αριστεροί ιδεολογίες. Δυστυχώς, και η νέα τάξη, ξέρετε πολύ καλά ότι η αριστερή ιδεολογία συμβαδίζει με τα ποίηματα εισαγωγικά της νέας τάξης των πραγμάτων. Για να δείτε, υπάρχει μια ανάρτηση για το ΚΚΕ, όπου έχουν αναρτήσει οι ΚΚΕδες μια αφίσα που λέει υποχρεωτικός εμβολιασμός για όλους. Έτσι. Υποχρεωτικός εμβολιασμός για όλους. Και λέει όχι στον φασισμό των αντιεμβολιαστών. Έτσι γράφει από κάτω. Με το σφυροδρέπανο. Όχι στον φασισμό των αντιεμβολιαστών. Δηλαδή εμάς που δεν θέλουμε να κάνουμε τα εμβόλια μας θεωρούν φασίστες. Και το λένε ποιοι? Οι κουκουέδες. Που δήθεν παλεύουν για τα δικαιώματα του λαού. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Εδώ όσο μπορώ να το δείξω. Αυτό ακριβώς. Αυτό ακριβώς. Τα βλέπετε? Δεν ξέρω αν φάνηκε καθόλου καλά. Αυτό ακριβώς. Υποχρεωτικός εμβολιασμός για όλους. Δηλαδή μας υποχρεώνουν να εμβολιαστούμε. Πού είναι οι ελευθερίες κουκουέδες? Οι ελευθερίες των ανθρώπων πού είναι? Πάνε περίπατο? Άρα εδώ αποδεικνύεται για μια ακόμη φορά το πόσο συστημικοί είσαστε και εσείς, πόσο ανήκετε στο σύστημα και εσείς είσαστε στους πουθενάδες. Είσαστε ένα γρανάζι της νέας εποχής, της νέας τάξης των πραγμάτων. Και μάλιστα στην Τουρκία συνελήφθησαν 3 Έλληνες διασώστες, διότι άνοιξαν σημαία με το σφυροδρέπανο. Βλέπετε, ελληνική σημαία δεν βγάλανε, βγάλανε εργατική ομάδα, ΤΑΦ 34 με το σφυροδρέπανο. Λοιπόν, δυστυχώς αυτά είναι, και να δείτε ότι επανέρχομαι στο θέμα μας της μετανοίας και στον Χριστό μας, είναι συγκλονιστικές οι μαρτυρίες επιζώντων του Τούρκου σεισμού. Γεια σου Θανάση. Συγκλονιστικές μαρτυρίες των επιζώντων του Τούρκου σεισμού. Λένε τα θύματα, τα οποία όταν τα σώσανε είπαν το εξής: μας επισκέπτονταν άνδρες κάτω από τα συντρίμμια, ντυμένοι στα λευκά, που μας ενθάρρυναν ότι θα διασωθούμε. Και ποιοι ήταν αυτοί οι άνδρες στα λευκά? Ήταν άγγελοι. Όπως έχουμε την ομολογία ενός παιδιού, αυτό προσπαθώ τώρα να βρω αυτή την ανάρτηση,
να βρούμε την ανάρτηση που λέει ένα κοριτσάκι ότι όσο καιρό ήμουνα κάτω από τα χαλάσματα, λέει ένα 5χρονο κορίτσι μετά από 112 ώρες που ήταν κάτω από τα ερείπια, είπε σε έναν Τούρκο δημοσιογράφο, όταν τη ρώτησε αν πεινούσε όλες αυτές τις ώρες, του είπε, πολλές φορές ερχόταν ένας ψηλός άντρας με μουσι, με άσπρα ρούχα, με ένα μεγάλο και άσπρο άλογο και μετάζει και με έδινε νερό. Λοιπόν, τα βλέπετε αυτά τα πράγματα, φοβερά. Έχουμε τη μεγάλη προφητεία του Οσίου Γαβρίλ, ο διαχριστών Σαλός, αυτό που είπαμε προηγουμένως στον πρόλογό μας, ότι στα χρόνια του Αντιχρίστου οι άνθρωποι θα περιμένουν τη σωτηρία από το διάστημα. Αυτό θα είναι το μεγαλύτερο τέχνασμα του διαβόλου. Η ανθρωπότητα θα ζητεί βοήθεια από τους εξωγήινους, χωρίς να γνωρίζει ότι αυτοί στην πραγματικότητα είναι δαίμονες. Δεν μιλάμε για τις ξαφνικίδες που θερίζουν, έτσι. Κάθε μέρα διαβάζουμε θανάτους. Μάλιστα η άλλη, η Μίνα, η Γκάγκα λέει, βάλτε βραχιολάκια σε όσους έρχονται στα νοσοκομεία, θα μας τσιπάρουν και σε λίγο καιρό. Για να μπει στο νοσοκομείο θα μας τσιπάρουν. Λοιπόν, είναι πολλά τα πράγματα. Η κατάσταση της νέας τάξης είναι φοβερή. Θα έρθω και σε μια προφητεία του Αγίου Εφραίμ του Σύρου. Λέει, χρειαζόμαστε πολλά δάκρυα μεταστεναγούν προς τον Θεό των Άγιων για να λυτρωθούν από τον δράκοντα και να φεύγουν οι άνθρωποι με τα μεγάλη σπουδή στην έρημο και να κρύπτονται στα όρη και στα σπήλαια με τα φόβου και να πασπαλίζουν το χώμα και στάχτην στα σκεφαλάς τους, παρακαλούντας νύχτα και ημέρα με τα πολύ ταπεινώσεως, και ο Άγιος Θεός θέλει να χαρίσει σε αυτούς, δηλαδή να οδηγεί αυτού η χάρη στις ορισμένους τόπους, και για να σωθούν θα πρέπει να είναι κρυπτόμενοι στις τρύπες και τα σπήλαια, μην βλέποντας τα σημεία και τα φόβα του Αντιχρίστου. Η έλευση δε αυτού του Αντιχρίστου γίνεται γνωστή εις τους έχοντας το νου προσιλωμένους στα άνωθεν αγαθά. Εις δε έχοντας εις το νου στα βιωτικά και ποθούντας τα γήνα, δεν θα γίνει φανερό τούτο. Διότι όποιος είναι δεδεμένος πάντα με τα βιωτικά πράγματα, ακόμη και αν ακούσει απιστεί και ευδελίζεται και επιτίθεται δηλαδή αυτόν που τα αναφέρει. Διότι οι Άγιοι πάντα απέριπταν τον βίον και τη μέρημνα της ζωής αυτής. Λοιπόν, και έτσι, λοιπόν, θα επανέλθω πάλι στον Όσιο Γαβρίλ, είναι αυτό που είπαμε για το τέχνασμα του διαβόλου. Λοιπόν, και έτσι έχουν τα πράγματα Θεέ μου, Χριστέ μου, και οδηγούμεθα στην απώλεια αν δεν μετανοήσει ο άνθρωπος σήμερα. Διότι ο λόγος του Θεού δεν μπορεί να απαγορευτεί και ένας να μας βλέπει μονάχα και ένας μονάχα να μας βλέπει, εμείς για μας είναι κέρδος. Διότι, επαναλαμβάνω, διότι όταν ο Θεός είναι μαζί μας δεν φοβόμαστε κανέναν, αδέλφια μου. Λοιπόν, αν θέλετε στείλτε μηνύματα, είμαστε εδώ, παρόλη την τιμωρία μας που μας έχουν, παρόλα αυτά που μας προσπαθούν, δηλαδή χρησιμοποιούν τα μέσα για την υποδούλωση και τον έλεγχο των ανθρώπων από τη νέα τάξη των πραγμάτων, η οποία νέα τάξη των πραγμάτων είναι εδώ. Αυτό αναφέρει ένας φίλος τώρα εδώ σε ένα site, έχουν γεμίσει με δορυφόρους πάνω από τη γη στο διάστημα, προσπαθώντας με αυτόν τον τρόπο να πραγματοποιήσουν ένα ολοκληρωτικό σκανάρισμα του πλανήτη για να ελέγχουν τους πάντες και τα πάντα. Καταλάβατε? Τους πάντες και τα πάντα. Λοιπόν, αυτά έχουν τα πράγματα. Στείλτε εσείς τα μηνύματα και να λέμε κάπου καμιά φορά ένα Κύριε ελέησον. Αξίζει γιατί είναι η μόνη μας προσευχή στην καθημερινή μας, στο καθημερινό μας βίο, να λέμε ένα Κύριε ελέησον. Λοιπόν, εμείς εδώ τις Κυριακές θα βγαίνουμε στις 12 η ώρα, προσπαθώντας να πούμε βασικές αλήθειες, να μιλήσουμε επιτέλους για την ουσία της ζωής μας και το νόημα που είναι στη ζωή μας, που είναι ο Χριστός μας. Λοιπόν, και έτσι επαναλαμβάνω να λέμε πάλι τη φράση αμαρτωλοί είμαστε, αλλά προδότης πίστεως όμως ποτέ. Έτσι έχουν τα πράγματα, φίλοι μου, και όλοι εμείς αμαρτήσαμε
ανομήσαμε, αδικήσαμε. Πάντα αυτό να λέμε στην προσευχή μας. Δέξε με μετανοούντα με Κύριε, να με δεχτείς ότι είμαι αμαρτωλός, διότι θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς με τον Θεό και ότι, όπως λέει ο μεγάλος κανόνας της Μεγάλης Πέμπτης, ότι δεν υπάρχει αμαρτία που δεν έκανα. Αμάρτησα με το σώμα, αμάρτησα με την ψυχή μου, αμάρτησα με τη διάνοιά μου. Δέξε με μετανοούντα με και σώσω με, Κύριε μου. Λοιπόν, έτσι αν είμαστε και έτσι αν συμπεριφερόμαστε από καρδιάς με καρδιακή προσευχή, ο Θεός θα μας συγχωρήσει. Διότι δεν είναι απλησίαστο όνειρο ο παράδεισος, είναι πολύ, γιατί ίσως μερικοί το παρουσιάζουν ότι είναι δύσκολος ο παράδεισος. Όχι. Στον παράδεισο μπορεί να μπει οποιοσδήποτε με ένα ήμαρτον. Ένα ήμαρτον να πούμε. Στο τέλος της ζωής μας ένα ήμαρτον για τα ανομήματά μας, για τις αμαρτίες μας. Και ο Θεός θα μας συγχωρήσει. Διότι αυτό που λέει ο Χριστός, όσοι της θέλει ο πίσω μου ελθεί, όποιος θέλει ας με ακολουθήσει. Με τη ζόρι δεν λέει επιβάλλει κανέναν. Έτσι έχουν τα πράγματα. Λοιπόν, και εμείς έτσι αυτά θα λέμε και αυτά θα τονίζουμε συνέχεια. Λοιπόν, η ατζέντα του Bill Gates γίνεται πραγματικότητα. Λέει τώρα, συνδέστε την ταυτότητά σας με τα οικονομικά και τα ιατρικά σας αρχεία για το καλό σας. Δηλαδή, η μελλοντική ταυτότητα που θα εκδοθεί για όλους τους ανθρώπους, που θα είναι ηλεκτρονική, θα υπάρχει σύνδεση με τα οικονομικά και τα ιατρικά σας αρχεία. Θα υπάρχει μια διασταύρωση των στοιχείων. Δηλαδή, ένας που θα παίρνει την ταυτότητά σας και τη βάζει θα τη σκανάρει στο μηχάνημα, θα βλέπει από τι ασθένειες έχεις, τι φάρμακα παίρνεις, ποια είναι τα οικονομικά σου αρχεία, τι λεφτά έχεις στις τράπεζες και όλα αυτά και πού χρωστάς. Και όχι μόνο αυτό, είναι αυτό ακριβώς. Και ο Bill Gates, ένας νεοποχήτης, νεοταξίτης άνθρωπος, της elite της νέας τάξης των πραγμάτων. Τα σχέδια του Bill Gates για τον κόσμο μετά τον COVID-19, γιατί ο COVID-19 ήταν μια προετοιμασία της ανθρωπότητας για το επερχόμενο παγκόσμιο κράχ το οποίο έρχεται σε λίγο καιρό. Περιλαμβάνουν μια άνευ προηγουμένου εκστρατεία για τον έλεγχο του παγκόσμιου πληθυσμού στο σύνολό του, από την κούνια μέχρι τον τάφο. Σύμφωνα, μάλιστα αυτή την έρευνα την έκανε ο δημοσιογράφος ο Αμερικανός, ο James Corbett. Λοιπόν, αυτά σε έχουμε κατά νου. Όπως ο Bill Gates, έτσι και ο Svamp, όπως και ο Elon Musk είναι άνθρωποι της νέας εποχής. Είναι νεοταξίτες. Είναι νεοταξίτες. Πολύ καθαρά πράγματα. Η τηλεόραση έχει γεμίσει με φιντάνια κάθε είδους ανθρώπους οι οποίοι δεν ξέρουμε και τι φύλο είναι. Έχουμε γεμίσει εδώ, βλέπουμε κάτι εκπομπές εκεί. Τι να πω, με κάτι κλόνιδες, κοκλόνιδες, πώς λέγονται αυτοί. Βλέπετε, προωθούν πάντα το αφύσικο. Προωθεί η νέα τάξη πραγμάτων το αφύσικο. Το οποίο δεν είναι το φυσιολογικό δημιούργημα του Θεού. Το αφύσικο, την ανομαλία, αυτό προωθούν. Βλέπετε, γι' αυτό βλέπετε σε όλες τις εκπομπές αφύσικους παρουσιαστές, αμφιβόλου προελεύσεως τέλος πάντων, αφύσικες εκπομπές, αφύσικα σύριαλ που προωθούν την παγκοσμιοποίηση και τη συμβίωσή μας με ανθρώπους οι οποίοι είναι αλόθρησκοι και όλα αυτά, με τον Αχμέτ και τον Χασάν και τον τέλος πάντων, Αμπτουλάχ, όλους αυτούς. Δυστυχώς ζούμε τέτοια κατάσταση. Γι' αυτό μόνο οι χριστιανοί οι οποίοι είναι δυνατοί στην πίστη, είναι δυνατοί πνευματικά, αυτοί θα αντέξουν όλες αυτές τις πανοργίες του εχθρού και θα πολεμήσουμε τους σχεδιασμούς της νέας τάξης, οι οποίοι οι σχεδιαστές τους και τα πολιτικά πιόνια που είναι Μητσοτάκηδες, Τσιπροκούληδες, όλοι αυτοί οι Ανδρουλάκηδες και όχι μόνο Έλληνες αλλά και ξένοι ηγέτες, είναι όλοι επίγειοι υπηρέτες του Αντιχρίστου, είναι τσιράκια του Αντιχρίστου. Εκτελούν εντολές του. Καταλάβετε. Γι' αυτό προωθούν την λαθρομετανάστευση, προωθούν την παγκοσμιοποίηση, τον θρησκευτικό οικουμενισμό μέσω προδοτών της πίστεως μας, όπως είναι ο Ιερώνυμος, ο Αρχιεπίσκοπος, ιδιαίτερα μάλιστα ο Πατριάρχης Κωνσταντινός Βαρθολομαίος και οι προκάτοχοί του, όπως ήταν ο Δημήτριος Μεγάλος Μασόνος, ο Αθηναγόρας Μεγάλος Μασόνος, όλοι αυτοί ήταν με συμμασονία. Λοιπόν, όλα αυτά έτσι μας οδήγησαν σε αυτό το κικαιώνα που ζούμε σήμερα, στο βάραθρο της κοινωνίας μας και την πτώση και τη σύψη και την παρακμή. Τη σαπίλα θα λέγαμε. Έτσι, τη σαπίλα. Τι να το κάνω εγώ σε μια συγκέντρωση, να μαζέψουμε 100.000 κόσμο, αλλά από αυτούς
μέσα άμα μετρήσουμε να υπάρχουν ούτε 5 χριστιανοί δυνατοί. Τι να το κάνω εγώ, αν μέσα από την καρδιά μου, από την ψυχή μου και από τον αγώνα μου που κάνω, λείπει ο Χριστός. Λοιπόν, έτσι είναι φίλοι μου. Τι να πούμε, είναι πάρα πολλά αυτά τα οποία θέλω να πω. Έρχονται χειρότερα χρόνια. Ζήσαμε μια πρόγευση του εγκλισμού μας και του φασιστικού καθεστώτος της νέας τάξης των πραγμάτων με το 2 χρόνια εγκλισμού με τον κορονοϊό, που για να μπούμε στον αστικό έπρεπε να έχουμε πιστοποιητικό εμβολιασμού. Μερικοί, όσοι κάνονται εμβόλια, για να μπει σε ταβέρνα και σε καφετέρια έπρεπε να έχεις πιστοποιητικό εμβολιασμού ή νόσησης. Φασισμός δηλαδή, στην κυριολεξία. Για να περπατάς στην παραλία πρέπει να έχεις πιστοποιητικό ή εμβολιασμού ή νόσησης, να είσαι μασκοφορωμένος. Τουλάχιστον εμείς, οι άνθρωποι, η δικιά μας η παρέα, η δικιά μας ομάδα, ήμασταν από αυτούς που όταν όλοι φορούσαν μάσκες σαν τα πρόβατα, κυκλοφορούσαμε στην παραλία αμάσκωτοι. Και πηγαίναμε σε συγκεντρώσεις χωρίς μάσκες. Θα θυμόσαστε, όσοι ήσασταν μαζί μας, τα είδατε. Ερχόταν στις συγκεντρώσεις μας και όσοι φορούσαν μάσκες τους λέγαμε να τις βγάλουν. Αλλιώς τι συγκέντρωση κάνουμε? Κάνουμε συγκεντρώσεις υπέρ της ελευθερίας μας και εσείς έρχεστε στις συγκεντρώσεις μας με μάσκες? Έτσι. Εγώ θυμάμαι σε μια ομιλία που είχα κάνει κάπου, δεν θυμάμαι, για μια γιορτή κάτω στο κέντρο, ήμουν ο μόνος που μιλούσα και δεν φορούσα και μάσκα. Και οι περισσότεροι και πάρα πολλοί που ήρθαν στη συγκέντρωση εκείνη φορούσαν και μάσκες. Λοιπόν, όχι, δεν γίνεται έτσι. Είμαστε υπερήφανοι για αυτά, για εμάς, για κάποιους ανθρώπους που κάναμε αυτόν τον αγώνα, πολύ υπερήφανος, και ήδη πήραμε την πρόγευση του Αντιχρίστου. Αυτά τα πράγματα τα οποία ζήσαμε στα 2 χρόνια του κορονοϊού θα τα ζήσουμε στο αμέσως προσεχές μέλλον και θα τα προλάβουμε πάρα πολύ γρήγορα, θα τα ζήσουμε πολύ, πολύ πιο έντονα. Λοιπόν, και αύριο μεθαύριο, αν πάλι θα αρχίσουν οι εγκλισμοί και τα πιστοποιητικά, για ξέρω εγώ με άλοθη, εκτός από τον κορονοϊό ή τον κορονοϊό ή κάποια άλλη ασθένεια ή για την κλιματική αλλαγή, πάλι θα ζητήσουν πιστοποιητικά. Πάλι τα ίδια μαγαζιά που σήμερα εσείς πίνετε καφέδε θα σας ζητήσουν πιστοποιητικά. Για να μπείτε μέσα με πιστοποιητικά. Για μένα αποτελεί αυτό ντροπή. Είναι ντροπή. Να το ξέρετε. Και έτσι προχωρούμε. Με αυτό το σκεπτικό τα συζητάω. Με αυτό το σκεπτικό, διότι είναι ντροπή, διότι δεν ξεχνάω και όπως λέμε, λαός που ξεχνά την ιστορία του δεν έχει μέλλον, και δεν πρέπει να ξεχνάμε τι ζήσαμε. Μην τα ξεχνάμε και μην τα παραγράφουμε έτσι και βάζουμε ένα σύγχωρο χάρτη. Οι ίδιοι άνθρωποι που μας πετούσαν έξω από τα μαγαζιά, οι ίδιοι άνθρωποι θα μας ξαναπετάξουν πάλι. Τώρα μην κοιτάτε που μπορούμε να πηγαίνουμε και εμείς να κάτσουμε κάπου να πιούμε έναν καφέ, αλλά οι ίδιοι άνθρωποι αυτοί που μας πετούσαν έξω θα μας ξαναπετάξουν πάλι έξω. Λοιπόν, και έβλεπε περισσότερο κρανίου τόπου. Λοιπόν, μπορεί να μας κλειδώσουν αύριο μεθαύριο να μας κάνουν εγκλισμό για τους εξωγήινους, για τους ουφολόγους. Μάλλον τους εξωγήινους. Έτσι είναι. Λοιπόν, δυστυχώς, εκεί πάει η κατάσταση. Τα σχέδια παραλαμβάνουν του Bill Gates για τον κόσμο μετά τον COVID είναι να περιλαμβάνουν μια άνευ προηγουμένου εκστρατεία για τον έλεγχο του παγκόσμιου πληθυσμού στο σύνολό του. Αυτά είπαμε και αυτά λέμε. Λοιπόν, οι πόλεις θα γίνουν παρακουμπόλεις, έτσι ακριβώς. Και γι' αυτό ο Αντίχριστος λέγεται το βδέλιγμα της ερημόσεως. Τι σημαίνει βδέλιγμα? Να σας το εξηγήσω. Βδέλιγμα σημαίνει ερημιά. Το βδέλιγμα σημαίνει, βδέλιγμα σαν λέξη σημαίνει κάτι άσχημο. Είναι βδελιγμένος, είναι πιστοποιημένος με τον διάβολο. Ο βδελιγματίας, αν μου επιτρέπει αυτή η έκφραση, σημαίνει ο σατανιασμένος. Ένας άνθρωπος ο οποίος ανήκει στο σατανά, ο κακός ο άνθρωπος. Και λέγεται το βδέλιγμα της ερημόσεως, διότι αυτός ο σατανάς θα φέρει την ερήμωση στον κόσμο. Ερήμωση στα χωριά, ερήμωση στις πόλεις,
ερήμωσης της Κομοπόλης. Δηλαδή αυτό που ζήσαμε, να υπάρχει οι άνθρωποι να είναι κλεισμένοι και να υπάρχει παντού ερημιά, σημαίνει ότι αυτό το επέβαλε ο Αντίχριστος. Καταλάβατε, και αυτό θα επιφέρει την ερημιά, την ερήμωση στις πόλεις, παρακουμπόλεις, χωριά και Κομοπόλεις. Και όπως λέει ο Άγιος Νίνος ο Μυροβλήτης, ο Αντίχριστος θα γίνει άρχον της οικουμένης όλης, ηγέτης των πόλεων, Κομοπόλεων και των χωριών. Μην νομίζω ότι μερικοί λέει θα πάμε στα χωριά και θα σωθούμε. Όχι. Διότι εκεί θα είσαι δαχτυλοδεικτούμενος, όλοι θα είναι υποταγμένοι. Και στα χωριά θα είναι υποταγμένοι και στις Κομοπόλεις και στις πόλεις. Το μόνο που μπορεί να κάνει ο άνθρωπος είναι να ενωθεί με μερικές ψυχές ακόμα, το πολύ 10 θα έλεγα εγώ, ή να μπορέσουν να επικοινωνούν μεταξύ τους και να διασωθούν τελευταία στιγμή σε ένα οργανωμένο μέρος που θα έχουν πάει να έχουν προετοιμάσει και έτσι να μπορέσουν να επιβιώσουν στο σύντομο χρονικό διάστημα που θα μας επιβάλλει νέα τάξη των πραγμάτων και έτσι για να σφραγιστούμε και εμείς να επιζήσουμε. Εμείς στην αγορία σε όλα θα έρθουν πολύ καλά. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους και όλους. Καλή Κυριακή με υγεία. Γεια σου Λάζαρε. Το εμβόλιο δεν λέμε της ερημόσεως. Βέβαια το εμβόλιο είναι θα λέγαμε για μένα είναι να το πω πιο ελαφρά για να μην θυγούν μερικοί, είναι το προχάραγμα. Έτσι. Είναι ένα είδος το σημά του Αντιχρίστου. Βέβαια. Δυστυχώς οι ίδιοι που τα κάνανε, οι ίδιοι αν χρειαστεί τους επιβάλλει μια τάξη να τα ξανακάνουν πάλι. Βέβαια θα τα ξανακάνουν. Μην αμφιβάλλετε καθόλου. Όπως υποτάχθηκαν μια φορά, έτσι θα υποταχθούν και δεύτερη και τρίτη και τέταρτη και πέμπτη και 16η φορά. Λίγοι θα είναι αυτοί, πιστεύω ότι θα υπάρχουν κάποιοι, έστω και ελάχιστοι, οι οποίοι θα πούνε δεν θέλουμε. Έκανα μια-δυο δόσεις, δεν θα ξανακάνω άλλο. Θέλω και το πιστεύω. Δηλαδή θέλω να πιστεύω, δίνω μια νότα αισιοδοξίας ότι κάποιοι από αυτούς έστω την ίστα αυτή τη στιγμή μπορεί να ξυπνήσουν. Αν δεν έχουν πάθει κακό από κάνα εμβόλιο. Έτσι. Ζήσαμε εμείς οι ανεμβολίαστοι, εμείς οι ελεύθεροι πολιορκημένοι, οι πραγματικά ελεύθεροι αμάσκωτοι, όλα αυτά τα 2 χρόνια ζήσαμε πράγματα τα οποία ούτε στο όνειρό μας μπορούσαμε να το φανταστούμε. Κάναμε μια ομολογία χωρίς να το καταλάβουμε. Κυκλοφορούσαμε κάτω στο κέντρο χωρίς μάσκες. Ενώ όλοι ήταν σαν τα ποτίκια. Κυκλοφορούσαμε στο κέντρο και δεν φοβόμαστε κανέναν. Και όμως δυστυχώς παρόλα αυτά όσα λέμε πάλι κάποιοι όχι δεν μας πιστεύουν, μας πιστεύουν. Απλώς δεν μπορούν να τα ακολουθήσουν. Έτσι, δεν μπορούν να τα ακολουθήσουν. Λίγοι μείναμε εμβολιαστοί. Όχι, δεν είμαστε λίγοι, είμαστε πολλοί να ξέρεις. Εδώ στην Ελλάδα είναι καταγεγραμμένοι περίπου 2,5 με 3 εκατομμύρια ανεμβολίαστοι. Ο αγώνας μας είχε μεγάλη ουσία. Δεν ήταν τυπικός ο αγώνας μας. Κάναμε 2,5 εκατομμύρια κόσμο και παραπάνω να παραμείνουν ανεμβολίαστοι. Καταλάβατε. Μας ζητήσανε έτσι ακριβώς. Όλοι ήταν σαν τα ποτίκια. Τρέχανε γρήγορα από εδώ και από εκεί. Καλημέρα δεν λέγανε. Η μάνα δεν μιλούσε με τον γιο. Η μάνα δεν μιλούσε με την κόρη. Ο πατέρας δεν μιλούσε με τα παιδιά. Υπήρχαν οικογενειακές διχόνοιες, φασαρίες, διαχωρισμοί των ανθρώπων. Τον οποίο εμείς όμως οι ανεμβολίαστοι και οι πραγματικά ελεύθεροι δεν πέσαμε σε αυτή την παγίδα. Έτσι. Δηλαδή είναι φοβερό αυτό που είδαμε εμείς. Να βλέπουμε αυτή τη διχόνοια, το σπαραγμό, το διαχωρισμό των ανθρώπων. Ήταν πραγματικά αντίχριστο σημείο και εσχατολογικό σημείο του αντιχρίστου. Παρόλο που όσο μας έχουν τιμωρημένο το Facebook, μας έχει τιμωρημένο στο Facebook σήμερα, διότι σε άλλη περίπτωση σήμερα θα μας έβλεπαν πάρα πολλοί κόσμος, έτσι ακριβώς Ρένα Τζίμα. Προσευχή, χαιρετισμοί, ψαλτήρι καθημερινά, φοβερά βιβλία. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι παρόλο που μας έχει τιμωρημένο στο Facebook, που σήμερα θα έχουμε τα εκατοντάδες που θα μας βλέπανε, μας έχουν για 90 μέρες μας έχουν κατεβάσει στην θέαση στην πιο χαμηλή, θα λέγαμε, συχνότητα.
Είμαστε πολύ χαμηλά. Εμείς όμως είμαστε εδώ. Ένας να ακούσει το Λόγο του Θεού πραγματικά για μας είναι κέρδος. Είναι κέρδος, φίλοι μου. Και δεν φοβόμαστε τίποτα και κανέναν. Αυτό να το έχετε υπόψη σας. Θα συνεχίσουμε να λέμε την αλήθεια και όσες τιμωρίες θέλουν, ας μας τις κάνουν. Ό,τι θέλουν να τις κάνουν. Γιατί ζούμε για την αλήθεια. Αν λέγαμε ψέματα, δεν θα λέγαμε πραγματικές αλήθειες. Θα κάναμε κάτι διαφορετικό. Θα ήμασταν διπλωμάτες, θα ήμασταν άλλη δουλειά θα φτιάχναμε. Πολιτική. Διότι οι διπλωμάτες και οι ψεύτες είναι πολιτικοί. Δεν είναι. Λοιπόν, έτσι έχουν τα πράγματα. Άμα θέλετε έχουμε 2-3 λεπτά στην διάθεσή μας. Στείλτε μηνύματα. Έτσι, παρόλο τη χαμηλή τηλεθέασή μας, διότι είμαστε τιμωρημένοι στο Facebook, διότι αυτή η εκπομπή αυτή την ώρα που μεταδίδεται δεν έχουν δυνατότητα να μας, λόγω Facebook, να μας δουν πολλοί. Μας έχουν τιμωρημένους. Καταλάβατε. Λοιπόν, έτσι έχουν τα πράγματα. Να είστε καλά, καλή ευλογημένη Κυριακή, καλό υπόλοιπο του Πάσχα, καλή μεγάλη η επόμενη εβδομάδα, η εβδομάδα της Τυρινής, και θα κλείσουμε την εκπομπή μας με το μήνυμα πιο άλλο, διότι ο Θεός με θυμών ουδείς καθημών. Παιδιά, να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια σας.